Πραγματικά ό,τι θες βρίσκεις. Και αυτό εδώ είναι το ανοιχτό που είναι. Κλείνει τώρα, εντάξει, έχει πάει 1 η ώρα. Λογικό, δεν το προλάβαμε. Και εδώ είναι άλλη μια ανοιχτή αγορά. Εντάξει, έχει κλείσει τώρα, απλά θα σας δείχνω τα πλάνα. Ψυγεία Αθηνών. Τελειώσαμε από εδώ από το παζάρι. Εντάξει, ήρθαμε λίγο αργά, αλλά πήραμε πολύ καλά πράγματα και big box εδώ PC. 1 ευρώ το ένα, βασικά ούτε 1 ευρώ το ένα. Τα πήραμε 80 λεπτά, 5 ευρώ τα 6 big box πήραμε. Θα μαζέψω και τα άλλα ό,τι έχω μαζέψει γενικά, γιατί βρήκα και στο μοναστηράκι μια πολύ καλή προσφορά με PS1 παιχνίδια και θα σας τα δείξω στο σπίτι πίσω. Γυρίσαμε σπίτι και σας υποσχέθηκα θα σας δείξω τα πραγματάκια που πήραμε από το παζάρι και όχι μόνο, και από το μοναστηράκι έκανα ένα loot σε PS1 games. Πάμε κατευθείαν να ξεκινήσουμε με το πρώτο παιχνίδι που είναι για PlayStation 2, το οποίο το πήρα από ένα βίντεο κλαμπ εδώ της γειτονιάς που έχει μείνει, δεν ξέρω αν φαίνεται. Έχουν κάνει με καρμπόν τα γράμματα το The Godfather και το γαρίφαλο. Είναι λίγο ταλαιπωρημένο, αλλά παίζει το CD. Εντάξει, είναι αρκετά ταλαιπωρημένο, αλλά αφού παίζει και το manual μέσα, πρέπει να είναι ωραίο παιχνιδάκι. Δεν το έχω παίξει, τώρα το πήρα στα 10 ευρώ, έτσι. Πλήρης The Godfather στα 10 ευρώ. Να ξέρετε, στο σημερινό το βίντεο το PC θα έχει την τιμητική του. Πάμε να συνεχίσουμε με 2 DVD τα οποία πήρα από το παζάρι. Kill Bill, εντάξει, δεν θέλει ιδιαίτερες συστάσεις. Είχαν φέρει στο παζάρι ένα μεγάλο loot από DVD, τα οποία δυστυχώς λόγω χρόνου δεν κάθισα να ψάξω. Και αυτό μια χαρούλα. Στα 50 λεπτά, έτσι, τα DVD. Kill Bill. Πολύ ωραία ταινία, η οικογένεια Adams. Αυτή την πήρα από το ίδιο βίντεο κλαμπ που πήρα και το The Godfather. 14 όλα μαζί, 10 το παιχνίδι και 4 ταινία. Απλά ήθελα να δω μια ταινία έτσι, και δηλαδή να τη βάλω, εγώ τη βάζω στο PlayStation και να τη δω έτσι όπως έβλεπα όταν ήμουν μικρός. Στο PlayStation τη έβαζα. Ο Fester εδώ, άμα θυμάμαι καλά. Όχι, είναι πολύ ωραία ταινιούλα. Την αφήνουμε στην άκρη και πάμε να δούμε μερικές VHS που βρήκα και τις πήρα πραγματικά με πολύ λίγα χρήματα, με 80 λεπτά τη μία. Ξεκινάμε από την πρώτη. Harry Potter και ο Αιχμάλωτος του Azkaban. Έτσι, όλες είναι πλήρες μέσα. 80 λεπτά η μία. Συνεχίζουμε. Toy Story. Άλλη ταινιάρα. Πόσο μου αρέσουν αυτά τα αυτοκόλλητα εδώ. Τα ηριδίζοντος που έχει, κάπως έτσι λέγονται. ΕΠΟΕ λέει. Είναι κάποιος λογικά έλεγχος που γινόταν στις βιντεοκασέτες για σήματα καταλληλότητας, αν δεν κάνω λάθος, μπορώ να κάνω και λάθος, έτσι το βγάλω από το μυαλό μου. Ατλαντίδα, η χαμένη Ατλαντίδα, πολύ ωραία ταινία. Λέει μέσα ξυστό με πολλά δώρα, το ξυστό δεν το έχει δυστυχώς. Μίκη και Σία με με παλιά παιδικά του Mickey Mouse της δεκαετίας, αν δεν κάνω λάθος 40-50, κάπου εκεί πρέπει να είναι, έτσι. Και το Harry Potter, η φιλοσοφική λίθος. Αυτά τα πήρα 80 λεπτά το ένα είναι, αν δεν κάνω λάθος, έχω κι άλλο ένα, με συγχωρείτε, το ξέχασα. Φαντασία 2000 της Disney, πολύ ωραίο. Αν δεν κάνω λάθος, αυτά τα πήρα 80 λεπτά το ένα, έδωσα ένα τάλιρο και πήρα είναι 6 βιντεοκασέτες, οπότε βγαίνει κοντά 80 λεπτά η μία, βγαίνει. Τα VHS έχουν ξεφύγει, καλός ή κακός, δηλαδή αυτά εδώ πάνε δεκάρικο, νομίζω κιόλας. Θα δώσω 10 ευρώ για VHS, μπορεί και να δώσω αν είναι κάτι που το θέλω. Αυτά βρέθηκαν στον δρόμο, ήταν σε μια σακούλα πεταμένα,
για 80 λεπτά πιστεύω είναι πάρα πολύ καλό deal. Να τα αποσύρω από εδώ και πάμε στα επόμενα να δούμε αντιγραφές για PlayStation 1 που βρήκα και είναι πολύ καλές. Ξεκινάμε με Dino Crisis, το 2 φορές, απλά το ένα έχει το αμερικάνικο εξώφυλλο Dino Crisis. Εντάξει, αυτά δεν είναι κάτι, Dino Crisis δεν είναι κάτι, αλλά για 50 λεπτά είχε πάρα πολλές αντιγραφές, για 50 λεπτά τώρα και παίζουν κιόλας, αυτό είναι το σημαντικό, για 50 λεπτά, εντάξει, γιατί να μην το πάρεις για κάποιο παιχνίδι που δεν έχεις, έτσι. Συνεχίζουμε Resident Evil 3 Nemesis και τι έχουν κάνει εδώ. Έχει δεύτερο εξωφυλλάκι με Resident Evil από το Resident Evil το 1 και έχουν γράψει εδώ Nemesis με ματωμένα γράμματα. Πολύ καλό, από μια άλλη εποχή. Resident Evil 3 Nemesis, 50 λεπτά, τους σας δείχνω είναι 50 λεπτά, έτσι. Evil Death για PlayStation 1 είναι 2 δισκάκια, έχει σπάσει λίγο εδώ η θήκη, 50 λεπτά κι αυτό. Ωραίο παιχνιδάκι με σταθερή κάμερα, παλιό Resident Evil, εντάξει, λίγο θα έλεγα αρκετά πιξελωτό, αλλά ωραίο παιχνιδάκι. Δεν το έχω παίξει, το είδα απλά κάποιες σκηνές. Αν δεν κάνω λάθος, αυτό λέγεται Κουντέλκα της SNK. Έχει μέσα το παιχνίδι. Αρκετά ακριβό παιχνιδάκι, δηλαδή νομίζω πάει κανένα 60-70 αν το βρεις original, κανονικό. Και από ό,τι είδα πολύ ωραίο παιχνιδάκι, είναι και αυτό σε στυλ παλαιών Resident Evil. Απλά τι έχει, οι μηχανισμοί επίθεσης ουσιαστικά είναι σαν... μπαίνει σε αρένα που λέμε, δηλαδή κάνεις attack, defeat, αυτό. Αλλά όλο το άλλο παιχνιδάκι το προχωράς κανονικά, έτσι. Κουντέλκα της SNK. Τα αφήνουμε στην άκρη, αυτά τα αντιγραφές, 50 λεπτά, έτσι. 1, 2, 3, 4, 5 αντιγραφές, 50 λεπτάκια. Και συνεχίζουμε με τα PC, τα οποία τα PC είναι όλα εκτός από έναν, δεν κάνω λάθος, point and click παιχνιδάκια, τα οποία τα λατρεύω, έτσι. Δεν ξέρω για σας. The 11 Hours, το οποίο λέει ότι είναι sequel των 7 Guess, 7 Guess, έτσι. Point and click παιχνίδι, το οποίο παίζει τώρα, είναι με κανονικούς ηθοποιούς στα Catching. 2 συντάκια εδώ, είναι σαν καινούρια τώρα, να ξέρετε το παιχνίδι και το βιβλιαράκι. Αυτό δεν ξέρω, μου κίνησε το ενδιαφέρον, το δίνει 3 ευρώ, νομίζω το πήρα 2 ευρώ, κάνα 2 ευρώ το πήρα. Να ξέρετε, όλοι εκεί στο παζάρι πολιτές τα βάζουν αυτά μαζί με τα CD της μουσικής, δηλαδή είχε πολύ, πήγα Σάββατο, αλλά πήγα αργά. Και ένα μυστικό να πηγαίνετε Σάββατο στο παζάρι, να ξέρετε να πηγαίνετε Σάββατο πρωί, εκεί θα βρείτε τα καλά πράγματα που δεν έχει και πολύ κόσμο, Σάββατο πρωί. Αν πηγαίνετε, εντάξει, το ξέρω, είναι μια περιοχή το οποίο δεν μπορεί να κάνεις κάτι μετά, δηλαδή να πεις ότι θα πάω να πιω έναν καφέ, δεν έχει πουθενά να πιεις καφέ. Είναι μέσα στη βρώμα, δηλαδή αυτά δεν το έχω περάσει από κλίβανο, αλλά βρίσκεις πραγματάκια, πραγματικά και σε απίστευτες τιμές. Ωραίο παιχνιδάκι, Clinger Point όπως είπαμε, πολύ ωραίο, συνεχίζουμε. Πάμε να φύγει αυτό εδώ, αυτό ήταν μαζί με μια κούτα Big Box, 31 ευρώ λέει. Εντάξει, δεν μπορούσα να το αφήσω τώρα και θα τα πήρα 80 λεπτά. 6 Big Box τα πήρα 5 ευρώ. Άρα δηλαδή έκανα 31 ευρώ, είναι από το Carrefour, δεν ξέρω αν φαίνεται. Ιστορία των Ελλήνων. Ουσιαστικά είναι ένα CD-ROM μέσα που σου αναλύει από πολύ παλιά όλη την ιστορία της Ελλάδος. Έτσι. Βλέπετε εδώ πέρα. Εντάξει, δεν είναι κάτι, απλά εντάξει, τα πήρα 80 λεπτά, αλλά μαζί τώρα αυτό θα άφηνε την ιστορία των Ελλήνων. Δηλαδή, εντάξει, να είμαστε και λίγο Έλληνες. Συνεχίζουμε, Road to India, point and click και αυτό το παιχνιδάκι, έτσι όλα όσο σας δείχνω είναι point and click. Εντάξει, όχι κάτι το ιδιαίτερο, αλλά όπως είπαμε για 80 λεπτά, big box, έτσι. Μέσα δεν είχε μάνιο, έχει βασικά μέσα στο CD, το αφήνουμε στην άκρη και αυτό και συνεχίζουμε με ένα παιχνιδάκι. Louvre, The Final Cares, έτσι. Νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, το έχει βγει και στο PlayStation 1.
δεν είμαι σίγουρος, αλλά νομίζω έχει βγει και στο PlayStation ένα το συγκεκριμένο παιχνίδι. Από ό,τι βλέπω πάει σε διάφορες εποχές, point and click και αυτό. Θα ανοίξουμε και αυτό μέσα, έτσι. Όταν τα PC, τα παιχνίδια ήταν πραγματικά παιχνίδια, είχαν μέσα από μπλούζες μέχρι... εντάξει, συγκεκριμένα τώρα δεν έχουν κάτι, αλλά... έτσι. Ωραίο παιχνιδάκι αυτό. Επαναλαμβάνω, 80 λεπτά, έτσι. 80 λεπτά. Συνεχίζουμε με ένα που δεν είναι point and click και το έχω για το PlayStation 1, το OCA 2. Έτσι, παιχνιδάρα. Δες εδώ, δες αυτό το κόλλητο, δεν ξέρω φαίνεται το αμάξια μέσα, δεν φαίνονται. Δεν φαίνονται το αμάξια. Φαίνονται να τα. Έτσι, εγώ για αυτά πήγα στην αρχή, δηλαδή τις λέω, πώς σου κάνω τις λέω αυτά εδώ πέρα, είχα το TOCA και άλλο ένα που θα δείξουμε μετά. Και πρέπει να μου πει τώρα κανένα τάλιρο, τώρα να παζαρέψουμε, μπας και παίρνω το TOCA και το άλλο. Και μου λέει 1 ευρώ το ένα. Και λέω τι. Και όντως είχα ένα τάλιρο και ήταν 6. Και της λέω είναι 6 να σου δώσω ένα τάλιρο. Ναι, μου λέει. Αυτά είναι. Καλά εδώ. Δες εδώ τι έχει κάνει ο τύπος που τα έχει. Έτσι. Μιλάμε για τέτοιες εποχές. Γκάζι βελάκι πάνω, φρένο βελάκι κάτω. Πολύ ωραία. Εν τω μεταξύ, πήρα αυτά τα παιχνίδια και μέσα έχει ακόμα και άλλα παιχνίδια. Το TOCA 2. Έτσι. Τα παιχνίδια είναι σαν καινούρια, λες και δεν έχουν παιχτεί ποτέ. Μέσα έχει ένα αντιγραμμένο Alien Odyssey. Άλλο ένα αντιγραμμένο δεν είναι αυτό. Ναι, Mitsubi. Unreal είναι, νομίζω το Unreal. Πρέπει να είναι καλό παιχνιδάκι αυτό, αν δεν κάνω λάθος. Συνεχίζουμε, έχει... τι είναι αυτό? Ντεμάκι, το οποίο έχει μέσα TOCA 2, Colin McRae Rally, Cricket, Brian Lara, καλά, Cricket τώρα εδώ στην Ελλάδα πόσο να πουλήσει ρε φίλε. Prince, αυτό είναι boxing, ναι, ο Prince, No Fear, ένα ντεμάκι και κατάλογο Codemaster. Για πάμε να το ρίξουμε μια ματιά γρήγορη. Colin McRae Rally, εντάξει, και για το PlayStation 1. Πρέπει να το πάρω για το PlayStation 1. Το TOCA που το έχω και στο PC τώρα και στο PlayStation 1. Το Music, το οποίο έχω το Music 2000 νομίζω για το PlayStation 1. Εδώ ένα με bikes. Αυτό που σας είπα, το Princeton, το boxing. Καλά, εντάξει τώρα αυτά τα παιχνίδια, τα rugby και αυτά δεν είναι γενικά. Πάλι το OCA Tuning Car και το V3 που είναι με Micro Machine, με μικρά αυτοκινητάκια. Έτσι, να τα βάλω μια γρήγορη μέσα και να συνεχίσουμε στο επόμενο παιχνιδάκι. Θα κλείσουμε εδώ. Γίνεται λίγο ένας ψιλοχαμός. Big Box, το ROM, Caesar's Wheel και αυτό point and click παιχνιδάκι, βλέπετε εδώ τους χαρακτήρες, απλά στο συγκεκριμένο μετακινήσει και το χαρακτήρα, δηλαδή ο χαρακτήρας φαίνεται και με το βελάκι πατάς στα σημεία που θες να πας και πάει. Έτσι, ωραίο παιχνιδάκι αυτό, για 80 λεπτά εμένα όλα ωραία μου φαίνονται. Δεν μπορώ να πω δηλαδή ότι και να είναι το χειρότερο παιχνίδι να ήταν. Και κοιτάξτε εδώ εξώφυλλο που τους φάνηκε ωραίο να το βάλουν στο παιχνίδι. Δηλαδή, ο κύριος Απόστολος μετά από πολλά κρασιά, ξέρω, και του πετάξαν και ένα παράθυρο εδώ να σταυρώ. Blackstone Chronicles. Και να δούμε τι έχει μέσα, αυτό έχει πολύ πράγμα μέσα. Καταρχήν έχει ένα άλλο παιχνιδάκι, το οποίο είναι και αυτό point and click, έτσι. Το Return to Zork, έτσι. Το παιχνιδάκι μας το κανονικό. Έχει 2 CD, αν δεν κάνω λάθος, ναι, κλασικό εδώ πέρα. Παπ. Εδώ έχει κάποια ονόματα γραμμένα, φυσικά και δεν γίνεται να τα πετάξεις αυτά. Αυτά είναι ιστορία, να ξέρεις. Όπως και το Alone in the Dark, το έχω δείξει σε άλλο βίντεο. Έχει μέσα κωδικούς ονόματα, δεν θυμάμαι, έτσι. Τα βλέπουμε αυτά. Εδώ είναι όλη η πρίκα. Εντάξει, έχει κατεβάσει, θα τα κρατάω ανάποδα εγώ. Καλός λούστης είμαι εγώ. Κοίτα εδώ. Iron Door, Blackstone, εντάξει. 98. Το μανιουαλάκι του. Το οποίο είναι ασπρόμαυρο, εντάξει. Εκεί θα ζήσουμε. Ωραίο παιχνιδάκι φαίνεται.
Μέσα έχει ακόμα ένα παιχνιδάκι που είναι το Sport Car GT, EA Classic, μια δισκέτα. Είναι έτσι αυτές τις δισκέτες και γράφει 4 πάνω. Okay. Και μια φόρμα της Activision για να τη στείλεις, ξέρω εγώ, αλλά είναι μεγάλη φόρμα, κοίτα εδώ. Δηλαδή σε ρωτάει και μέχρι τι τρως το πρωί, ξέρω εγώ, γάλαγο flakes, βούτυρο ζάχαρη, πω φίλε, εντάξει. Όποιος έχει φάει βούτυρο ζάχαρη να το γράψει από κάτω, να πατήσει ένα like. Βούτυρο ζάχαρη, πω φίλε, θα πάω να φάω μετά βούτυρο ζάχαρη. Όχι, εντάξει. Μου φαίνεται ωραίο παιχνιδάκι και γενικά μου αρέσουν τα point and click παιχνιδάκια. Δεν πιστεύω να υπάρχει άνθρωπος, βασικά υπάρχει άνθρωπος που δεν το αρέσουν. Είναι ωραία. Είναι ωραία τα point and click τα παιχνιδάκια, έτσι. Blackstone Chronicles. Συνεχίζουμε τώρα στη στίβα για το PlayStation 1. Ό,τι βλέπετε έχει αγοραστεί από το μοναστηράκι, από το Video Club που είναι κάτω-κάτω μετά τον Αμερικάνο, στη γωνία, έναντι 5 ευρώ, έτσι. Ξεκινάμε. Virtual Pool, έτσι. Βλέπετε την τιμή, δεν σας λέω ψέματα. Δεν ξέρω, μου φάνηκε ενδιαφέρον, όλα είναι κομπλέ. Απλά είναι λίγο διαλυμένα, έτσι. Μάλλον από Video Club πρέπει να ήταν αυτά. Έχει αρκετά παιχνιδάκια. Εντάξει, εγώ πιστεύω πήρα τα πιο ενδιαφέροντα που είχε. Εντάξει, τώρα τα άλλα είναι κάτι, έχουν μείνει κάτι Ολυμπιακοί Αγώνες, κάτι Football Soccer, κάτι. Εντάξει, οκ. Όχι ότι αυτά είναι τίποτα τίτλοι τώρα που θα τραβάμε τα μαλλιά μας, αλλά εντάξει. Virtual Pool μου φάνηκε ωραίο παιχνιδάκι, δηλαδή μπορεί να το βάλεις και να παίξεις μπιλιάρδο. Εντάξει. Οκ, και για 5 ευρώ το αφήνουμε στην άκρη. Αυτό το έχω, απλά δεν το έχω με manual και με case, έτσι, το Real Fishing. Το είχα πάρει από το Zeppelin, τότε όποιος το ξέρει. Πλήρες και αυτό. Έχουν κάποιες γρατζουνιές, αλλά εντάξει, παίζουνε. Πλήρες και αυτό. Ωραίο ψαρεματάκι. Εγώ ξέρετε, μου αρέσουν τα ψαρεματάκια. 5 ευρώ για αυτό. Μάλλον θα δώσω το άλλο και κρατήσω αυτό, κάτι τέτοιο. Εδώ πέρα είναι το Colony Wars. Με διαθυμοπλιάκια και κάτι τέτοια είναι. Τι λέει, δραχμές 600. Όχι, 9.000 δραχμές. 5 ευρώ και αυτό. Εντάξει, απλά το πήρα τώρα στο τάλιρο τώρα, δηλαδή. Και να δώσει τα 5 ευρώ και να μην σ' αρέσει καθόλου να είναι απέσιο. Ρε φίλε, μπορεί να το πουλήσει πάλι 5 ευρώ, ξέρω εγώ, ή και 10 ακόμα. Και να βγάλεις τα λεφτά σου. Συνεχίζουμε. Rally Cross 2. Τα λιράκι και αυτό, κλασικά. Αυτό δεν το ανοίγω γιατί έχει γίνει και το manual μέσα, βασικά το ανοίξω. Το επιχειρήσω. Έχει γίνει μέσα, έχουν φύγει σελίδες, το φτιάξω αυτό. Θα το επιδιορθώσουμε, το manualάκι. Εντάξει. Είναι σπασμένες λίγο οι θήκες, αλλά τώρα εντάξει ρε φίλε, για 5 ευρώ. Έτσι, Rally Cross. Δεν γνωρίζω αν είναι ωραίο ραλάκι. Εντάξει, δεν πρέπει να είναι κάτι καλό, αλλά θα το δοκιμάσω και θα δούμε. Το αφήνουμε και αυτό στην άκρη. Συνεχίζουμε με racing παιχνιδάκι. Test Drive 4 στα 5 ευρώ. Πρέπει να είναι ωραίο αυτό. Και έχει πολύ αμερικάνικα αυτοκίνητα μέσα. Έχει και κάποια ευρωπαϊκά, αλλά έχει πάρα πολύ αμερικάνικα. Όπως βλέπετε το Viper και το Cobra λέγεται αυτό, νομίζω. Test Driver 4. Εντάξει, πρέπει να είναι ωραίο παιχνιδάκι. Δεν τα έχω παίξει καθόλου αυτά τα παιχνίδια που σας δείχνω. Συνεχίζουμε ένα παιχνιδάκι που το ήθελα και έχει καταπληκτικό εισαγωγή. Εντάξει, είναι classic, εδώ ok. Αυτό το ανοίγω γιατί εδώ έχει πιάσει, έχει με ζελατίνη για το τέτοιο. Είναι το Road Race. Είναι με πολύ ξυλίκι, με αλυσίδες, δεν ξέρω αν φαίνεται. Εντάξει, το τρέιλερ όταν ξεκινάει όλα τα λεφτά, είναι με κανονικούς ηθοποιούς. Προσπαθείς να βρεις πρώτος, αλλά έχει και ξυλίκι, σηκώνεις από τη σέλα από τη μηχανή κλωτσάς στους αντιπάλους, με αλυσίδες, με το ένα, με το άλλο. Είναι πολύ ωραίο παιχνιδάκι, πραγματικά και το ήθελα. Και αν δεν κάνω λάθος, έχει ξεκινήσει όχι από το Mega Drive, έχει ξεκινήσει και από το Master System. Νομίζω, δεν είμαι σίγουρος. Αυτό στα 7 ανέβηκε το budget, αλλά το ήθελα, οπότε ok. Και αυτό που θα σας δείξω τώρα, και αυτό στα 7 είναι. Αυτό λέγεται Auto Dastrek, κάπως έτσι λέγεται. Το έχω ξαναδεί αυτό το παιχνιδάκι, δεν το έχω παίξει. Ουσιαστικά σου δίνει η κυβέρνηση
ή κάποιος σου δίνει, έχει manual, τα έχει όλα μέσα, ένα αυτοκίνητο το οποίο πετάει φλόγες, πυράβλια, ό,τι θες, και κάνεις ουσιαστικά κάποιες αποστολές, αυτό 8500, και κάνεις ουσιαστικά κάποιες αποστολές, πρέπει να βγάλεις εσπέρα, να καταρρύψεις κάποια ελικόπτερα, ωραίο παιχνιδάκι, δεν είναι καθόλου άσχημο παιχνιδάκι, και για 7 ευρώ, μπήκε και αυτό στη συλλογή μας. Και το τελευταίο παιχνιδάκι για σήμερα είναι το ποδοσφαιράκι, Libero Grande. Όταν βλέπεις αυτό το τίτλο, Namco, έτσι, είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Όταν βλέπεις αυτό το τίτλο, τι σου έρχεται στο μυαλό? Εμένα μου έρχεται Copa Libertadores, δεν ξέρω, Λατινική Αμερική. Εντάξει, είμαι ψυχάκιας ανώμαλος, δεν ξέρω, αυτό μου έρχεται. Μέσα έχει τα πάντα, έτσι. Libero Grande. Νομίζω οι παίκτες είναι, δεν υπάρχουν, που έχει μέσα. Και έχει και ελληνικά, έτσι, Comic Soon, λέει, για να δούμε, τι περιμένουμε. Tekken 1, Tekken 2, Tekken 3, Soul Calibur, εντάξει. Αυτά εδώ δεν τα έχω βρει πουθενά. Τα Namco Museum, και το συμπληρώνεις και βγαίνει Namco. Τέλειο. Time Crisis, Ridge Racer, το έχω. Ridge Racer Evolution, ήμουν να το πάρω και δεν το πήρα. Και το Ridge Racer, το Ridge Racer, δεν θυμάμαι ποιο είναι το πρώτο. Όχι, δεν είναι το πρώτο. Πρώτο είναι αυτό, Ridge Racer. Και το Control της Namco εδώ, Point Black με το πιστολάκι. Από πίσω έχει κάτι, βεβαίως έχει κάτι. Βλέπουμε εδώ τους τίτλους. Καλά, αυτό παιχνιδάρα, το έχω, το Treasure Deep. Επίσης εδώ πέρα η Scopa, Klonoa, καλά, τίποτα. Πρέπει να πουλήσω το σπίτι μου για να το πάρω. Εντάξει, όχι πρέπει να πουλήσω το σπίτι μου, αλλά εντάξει, είναι πολύ ακριβό παιχνίδι. Το Klonoa, τα βάζουμε μέσα. Και έχει και ελληνικά μέσα το βιβλιαράκι, έτσι. Να δω, το πετύχω. Δεν θα το πετύχω, καλά. Εντάξει, πιστέψτε με ότι έχει ελληνικά. Και από ό,τι είδα είναι ψιλοακριβό παιχνιδάκι, δηλαδή δεν είναι του τάλιρου. Έτσι, Libero Grande, με αυτό το παιχνιδάκι θα σας αφήσω. Είδατε τη βολτίτσα μας που κάναμε στο παζάρι, είδατε τι πήραμε το παζάρι και όχι μόνο. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι, μπορεί να βγει μεγάλο βίντεο, το ξέρω. Το μόνο που θέλω από εσάς είναι τη στήριξή σας με ένα like, μια εγγραφή και κυρίως ένα σχόλιο. Αυτό είναι το που ζητάω πιο πολύ, γιατί μιλάμε, λέμε, ανταλλάζουμε μια κουβέντα. Αυτό μου αρέσει πιο πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά και μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε.